Ο αγαπητός Χρήστος Κάντας να έρθει στο μικρόφωνο. Θα μας διαβάσει απόσπασμα από τον Έλρικ του Μελιμπονέ, του Μούρκου, και κατόπιν το ποίημα Ναθηκένα του Λαβκραστ. Ναθηκένα. Στους λευκούς κήπους της Ζαΐδας, στους σκεπασμένους με σάβανα ομίχλης κήπους της Ζαΐδας, το άσπρο άνθος νέφαλο, κοβιωμένος σαν και διαφόρος του μεσονυχτιού, ευωδιάζει. Εκεί οι κρουσταλαίνες λίμνες κοιμούνται ακίμαντες και τα μικρά ποτάμια αργοκυλούν χωρίς να κελαρίζουν. Είναι μαριάκια που αναβλύζουν από τα σπήλαια της κάθος, εκεί όπου γεννιούνται τα αγγελικά πνεύματα του Σούρουπου. Πάνω από τις λίμνες και τα μικρά ποτάμια υπάρχουν γεφύρια από καθαρό αλάβαστρο, άσπρα γεφύρια στορισμένα με δαιμονικά και με νεράιδες που τα έχουν σκαλίσει με τέχνη και αράκι. Παράξενοι ύλοι και παράξενοι πλανήτες λάμπουνε ψηλά. Παράξενο είναι και το φεγγάρι Βάναπης, που βασιλεύει πίσω από τις επάρξεις τις σκεπασμένες με υπίσκους που πλημμυρίζουν από τη δροσιά του πρωινού. Ολόλευκα είναι και τα νερά που πέφτουν από τους καταράκτες του Γιαπών. Τους καταράκτες του Γιαπών που η ομορφιά τους σου παίρνει το μυαλό. Και εκεί ανάμεσα στα κύματα της Άχνας είδα τη θεϊκή κόρη Ναθηκένα, τη λευκή στεφανωμένη με άνθη Ναθηκένα, τη λιγερή με τα ολόμαυρα μαλλιά της Ναθηκένα, την Ναθηκένα με τα αμυγδαλωτά της μάτια και τα κόκκινά της χείλη, την Ναθηκένα με τα ασημένια, με την ασημένια μουσική φωνή, την Ναθηκένα την αγαπημένη με τα αναερά της πέπλα που έγινε από εκείνη τη στιγμή η ακριβή μου αγάπη. Ζούσαμε σε εποχές που δεν είχε δημιουργηθεί ακόμα ο χρόνος και σε καιρούς που δεν είχαν φτιαχτεί ακόμα τ' άστρα, που τίποτα δεν είχε πλαστεί ακόμα παρά μονάχα ο Ιαπών. Εκεί αιώνια και ειρηνικά περνούσε η ζωή μας. Είμαστε αθώα παιδιά της Ζαΐδας που τριγυρνούσαν σε φλωρά μονοπάτια κάτω από τα δέντρα, στεφανωμένοι με τα πιο λευκά και τα πιο όμορφα νέφαλο. Πολλές φορές κατά το ήλιο βασίλευα περιπλανιόμαστε σε κοιλάδες και πλαγιές πνιγμένες στα λουλούδια. Όλα λευκά από το θάμνο ασταλθών, το χαμηλό δεντράκι ασταλθών που είναι τόσο όμορφο. Σε αυτόν τον κόσμο που ήταν από όνειρα πλασμένος, όνειρα πιο όμορφα και από την Αϊτέν ακόμα, όνειρα λαμπερά που η αλήθεια τους τη λογική περνούσε, ονειρευόμαστε κι εμείς και με τα όνειρά μας τη μεγάλη μας αγάπη ζούσαμε στους αιώνες. Μέχρι που ήρθε εκείνη η καταραμένη εποχή, Τζανίλη, Τζανίλη.